Στην εποχή του Χατζόπουλου έχω την εκτίμηση ότι και σε διεθνές επίπεδο και στη γειτονιά μας και σε εθνικό επίπεδο εμπλέκονται κάποια μεγάλα ζητήματα. Το πρώτο ήδη υπόθηκε. Το λεγόμενο εθνικό ζήτημα, το οποίο όμως έχει πάρει πλέον μια άλλη διάσταση, γιατί πλέον μπαίνουμε στην εποχή του έθνους κράτους. Άρα δεν είναι στην αρχική του φάση ως κατάκτηση της εθνικής οντότητας και αυτονομίας. Αυτό στην περιοχή μας έχει άμεση εμπλοκή με τις τελευταίες φάσεις επίλυσης του λεγόμενου ανατολικού ζητήματος. Δηλαδή, η παραπέουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία, πώς θα διαμεραστεί και πώς οι διάφορες ιμπεριαλιστικές δυνάμεις της τότε εποχής θα κατακτήσουν τι και με ποιο τρόπο. Ο τυχής πόλεμος του 1897, ακήρυχτος κατά άλλους, πόλεμος των 30 ημερών, έχω τη γνώμη ότι επιδρά σημαντικά και καθοριστικά σε έναν βαθμό στην μετέπειτα σκέψη του Χατζόπουλου. Καταρχάς υπηρετεί ο ίδιος. Είναι έφερος αξιωματικός και βιώνει από πρώτο χέρι, θα έλεγα, αυτό που υποτίθεται ήταν το δόγμα των προηγούμενων ετών και μία σημαντική αιτία, να το πούμε αλλιώς, που είχε οδηγήσει και στην χρεοκοπία 4 χρόνια νωρίτερα. Το δόγμα και του Τρικούπη και των υπολείπων ήταν ότι ένα μεγάλο κομμάτι του εξωτερικού δανεισμού πήγαιναν σε αμυντικές δαπάνες. Γιατί έπρεπε να συγκροτήσουμε σαν έθνος κράτος εκείνης της εποχής ένα αξιόμαχο στράτευμα. Ο Χατζόπουλος λοιπόν βιώνει ως έφεδρος αξιωματικός ακριβώς το ανάποδο. Και σε ένα διήγημά του στον Αντάρτη περιγράφει με πολύ λιδωρή μάλλον κατά τη γνώμη μου αυτό που ζει, λέγοντας ότι αν αυτό είναι στράτευμα, μάλλον είναι ένα σκόρπιο ασκέρι. Έχω τη γνώμη δε όμως ότι αυτό το βίωμά του επιδρά καθοριστικά στο πώς βλέπει μια σειρά ζητημάτων που έχουν να κάνουν με το εθνικό ζήτημα και με τον τρόπο με τον οποίο εκδηλώνεται αυτό στη γειτονιά μας. 4 χρόνια πριν τον πόλεμο αυτό έχουμε την πρώτη χρεοκοπία. Μάλλον όχι την πρώτη, γιατί είχε προηγηθεί και κάποια άλλα νωρίτερα, αλλά αυτή η χρεοκοπία του 1993-1994 έχει οδηγήσει στον μερικό έλεγχο της ελληνικής οικονομίας από τους ξένους ομολογούχους και όταν λέμε για ξένους, κυρίως για το γερμανικό παράγοντα εκείνη την εποχή. Ο ατυχής όμως πόλεμος 4 χρόνια μετά οδηγεί στην απόλυτη εξάρτηση. Οδηγεί στην ολοκληρωτική, θα έλεγα, κατάκτηση, πώς να το πω, παράδοση όλων των οικονομικών της χώρας στο τότε μέι χωρίς εισαγωγικά Δουνουτού ή Τρόικα της εποχής. Δίνονται τα πάντα. Ό,τι υπήρχε ως οικονομική δραστηριότητα, είτε αφορούσε φόρους, είτε τέλη, είτε αφορούσε το μονοπόλιο του άλατος, του πετρελαίου, εκχωρούνται. Άρα, ένα κράτος που έχει απελευθερωθεί 67 χρόνια πριν, μπαίνει σε μια διαδικασία εξάρτησης απόλυτης από το γερμανικό και ευρωπαϊκό παράγοντα εκείνη τη στιγμή. Αφορμή για να φτάσουμε σε αυτό, γιατί λέω είναι λίγο σύνθετα τα πράγματα, αφορμή κατά τη γνώμη μου, όχι αιτία, είναι το λεγόμενο κριτικό ζήτημα. Δηλαδή, στο νησί εκδηλώνονται σε διάρκεια ούτε 10 ετών μια σειρά από σημαντικές εξεγέρσεις, οι οποίες διεκδικούν την αυτονομία του νησιού και μετέπειτα από ένα μικρό χρονικό διάστημα και την ένωσή του με την τότε Ελλάδα. Είναι κάτι όμως που οι μεγάλες ιμπεριαλιστικές δυνάμεις της εποχής δεν είναι ενιαίες στην αντιμετώπιση του. Δηλαδή, από τη μια πλευρά, και αυτό θα το φέρω μετά στα όρια του δικού μας, της δικιάς μας εσωτερικής κατάστασης. Από τη μια μεριά λοιπόν οι Γερμανοί θεωρούν ότι πρέπει να υπάρξει μια άλλη ρύθμιση, να το πούμε αλλιώς. Δεν είναι τόσο πολύ
υπέρ της αυτονομίας και πολύ περισσότερο της συνένωσης. Πίσω από αυτό κρύβεται η αντίληψη που είχαν ότι ο πρίγκιπας Γεώργιος ουσιαστικά είναι αγγλόφιλος, άρα δεν μπορούμε να πάμε σε μια πολιτική η οποία ευνοεί τον αγγλικό παράγοντα με τον οποίο συντάσσονταν η Ιταλία, και υπάρχει τότε μια κατάσταση που στο εσωτερικό της χώρας, εδώ είναι το δεύτερο ζήτημα που θίχθηκε προηγουμένως, όπου το εθνικιστικό εύκολα μετατρέπεται σε εθνικιστικό. Επικρατεί δηλαδή ένας εθνικιστικός παροξισμός που θυμίζει άλλες εποχές. Έχουμε τότε από τη μια μεριά κυβέρνηση Δελιγιάννη, από την άλλη αντιπολίτευση Ράλη, όπου υπάρχει ένας, πώς να το πω, μια αντιπαλότητα για το ποιος είναι πιο σκληρός εθνικιστής. Πίσω από αυτόν τον σκληρό εθνικισμό κρύβεται η δουλοπρέπεια. Κρύβεται με το αν είμαστε με τους μεν ή αν είμαστε με τους άλλους. Όλα αυτά, κατά τη γνώμη μου, επηρεάζουν σημαντικά τη σκέψη του και την ορίμανση του Χατζόπουλου. Δεν είναι τυχαίο ότι ένα χρόνο μετά τον ατυχή πόλεμο εκδίδει το περιοδικό Τέχνη, και δεν είναι τυχαίο ότι δέχεται με την έκδοση του περιοδικού σκληρότατη κριτική από πολλές πλευρές. Γιατί θεωρείταν, ακόμα και από τους τότε ριζοσπαστικούς κύκλους της εποχής, ότι η προσπάθεια που έκανε να συνδέσει το δημοτικισμό με το κοινωνικό ζήτημα, με τις σοσιαλιστικές ιδέες, με τις ιδέες του πρώιμου εργατικού κινήματος, δεν ήταν αυτό που ήταν το αναγκαίο και απαραίτητο στον ολλανδικό χώρο. Ο ίδιος είχε μία αντίληψη ότι ο ελληνικός λαός, να το πάει σε πολύ χοντροκομμένα, πρέπει πρώτα να μορφωθεί, γιατί αν δεν μορφωθεί δεν μπορεί να κάνει βήματα ούτε στο κοινωνικό του γίγνεσθε. Φεύγει για τη Γερμανία. Εκεί έρχεται σε μία ζήμωση, θα έλεγα, με αυτά που υπόθηκαν και πριν, με όλες τις ιδέες του σοσιαλιστικού εργατικού κινήματος της εποχής. Παρ' όλα αυτά, θέλω να κάνω μία παρένθεση εδώ. Και το τότε σοσιαλιστικό εργατικό κίνημα της εποχής, θα έλεγα ότι είχε διαφοροποιήσεις στον τρόπο με τον οποίο έβλεπε το εθνικό ζήτημα. Είναι δηλαδή διακριτές για όσους έχουν παρακολουθήσει εκείνη την περίοδο η διαφορετική, σε μεγάλο βαθμό, που έχει σχέση όμως με τα τοπικά ζητήματα, αντίληψη που έχει ο Λέγιν σε σχέση με τη Ρόζα. Και έχει σημασία αυτό. Γιατί για παράδειγμα ο Λέγιν θεωρεί το κίνημα των νεότουρκων προοδευτικό, εξυγχρονιστικό, νεοαστικό. Η αντίπαλη πλευρά, σε εισαγωγικά το αντίπαλη, με την έννοια μιας διαφορετικής αντίληψης, θεωρεί ότι είναι κάτι αναχρονιστικό, ότι εκφράζει τα συμφέροντα των μεγάλων φεουδαρχών και θα οδηγήσει σε έναν εκτουρκισμό και έναν πανισλαμισμό. Προσωπική μου άποψη είναι ότι η δεύτερη άποψη είναι πιο σωστή, αλλά αυτό κρίνεται ιστορικά. Η σκέψη του Χατζόπουλου, κατά την προσωπική μου άποψη, και αυτό φαίνεται και στην επαναφορά του στην Ελλάδα, όταν πλέον συνδέεται με το ονομάκι του σκληρό, είναι προς τη δεύτερη αντίληψη. Γι' αυτό και έχω τη γνώμη ότι, και δεν θα μπορούσε να κάνει και κάτι άλλο εκείνη την εποχή, εντάσσει τον εαυτό του στην αριστερή πτέρυγα του βενιζελισμού και γίνεται μια μεγάλη σύγκρουση τότε στο εσωτερικό του βενιζελισμού που αφορά το τι θα κάνει η Ελλάδα και αν θα συμμετάσχει στην ΑΝΤΑΤ και δεν θα συμμετάσχει στην ΑΝΤΑΤ και πάει λέγοντας. Που πάλι όμως έχει τις ρίζες της στα προηγούμενα ζητήματα τα οποία θίξαμε. Επίσης, ένα σημαντικό στοιχείο πάλι στη σκέψη του Χατζόπουλου είναι ότι η σύνδεση αυτή για την οποία προανέφερα του δημοτικισμού και του κινήματος του δημοτικισμού με το κοινωνικό ζήτημα, τις σοσιαλιστικές ιδέες και το εργατικό κίνημα. Για παράδειγμα, άμεσα ή έμεσα ασκούσε μία κριτική ότι η ίδρυση του ΣΕΚΕ τότε στο ζήτημα αυτό δεν έδινε τη σωστή διάσταση. Όπως και σε ένα άλλο ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ σημαντική η σκέψη του, ότι σε σχέση με τις σοσιαλιστικές ιδέες δεν είχε μία τελεολογία. Δηλαδή έβλεπε τα πράγματα εξελικτικά. Θεωρούσε ότι κάθε κοινωνικό σύστημα εξελίσσεται και ότι αυτό που υπάρχει σήμερα δεν σημαίνει ότι θα υπάρχει και αύριο. Και αυτό δεν αφορούσε μόνο τον καπιταλισμό της εποχής. Αφορούσε και την ίδια, αν το δούμε μακρύτερα, την ίδια την ανανέωση των ιδεών του σοσιαλιστικού κινήματος και αν θέλετε να το βάλω όμως μια παρακαταθήκη για το πού οδηγήθηκαν τα πράγματα στον υπαρκτό σοσιαλισμό. Έχω λοιπόν τη γνώμη, για να το μαζέψω λίγο το έργο, ότι
είχε την ευχέρεια και τη δυνατότητα, αν θέλετε, να μετατρέπει αυτό που βίωνε, να μετατρέπει την κοινωνική και πολιτική κατάσταση της εποχής σε διεθνές, ελλαδικό και γειτονικό επίπεδο, πέρα από τον λογοτεχνικό, από τη λογοτεχνική του έκφραση και σε πολιτική σκέψη που κατά την προσωπική μου άποψη ήταν πρωτοποριακή, όχι μόνο σε σχέση με το τι αναπτύσσαν τότε στην Ελλάδα, αλλά και με το πώς εξελίσσονταν οι ιδέες στο ίδιο το σοσιαλιστικό εργατικό κίνημα σε διεθνές επίπεδο. Με αυτήν την έννοια, η συνεισφορά του Χατζόπουλου, κατά την προσωπική μου άποψη, πρέπει να αναδειχθεί και από αυτή την πλευρά. Και όχι μόνο από την πλευρά την στενά εθνική ή τοπική.